Ο Άτζας ψάχνει ξανά τον Γκαλέτη. Θέλει να ξεφύγει, να σεντράρει για τον Διόγκο. Βγαίνει ο Κίμε, υπάρχει γκολ! Γκολ ο Γκαλέτη, 1-0! 1-0 Ολυμπιακός στο ιδανικό ξεκίνημα με τον Πουλό. Ο Σουάζο πέφτει να τον μαρκάρει, ο Παπαδόπουλος ωραία για τον Πατσατζόγλου. Διόγκο βλέπει τον Μπελούτσι, ο Μάξι Περέιρα, το σουτ. Γκολ 2-0 ο Πατσατζόγλου. 2-0. Ο Χρήστος Πατσατζόγλου γράφει το 2-0 στο γήπεδο. Και ειδικά επαναλαμβάνω από την αποτελεσματικότητα του Ολυμπιακού. Ο Διόγκο αποφεύγει. Διόγκο! 3-0! 3-0 από τον Διόγκο! Σημαντικό ότι οπωσδήποτε μέσα στο ημίχρονο να πάμε έτσι πως είμαστε. Για να δούμε η παλιά, δεν offside τον Καλέτη, αλλά χάνει λίγο το κοντρόλ, φεύγει η πλάγια. Γυρίζει γκολ 4-1. Ο Μπελούτσι! 4. Τους οριστές του στο γήπεδο. Μπελούτσι αποφεύγει τον Μπίνια. Γκαλέτη αμέσως στον Διόγκο. Είναι πλάγια, θα πλασάρει γκολ!